Πάμε σε αυτή την ιστορία που μας έχει σοκάρει λίγο πολύ όλους, με τη Singapore Airlines, που είχαμε και έναν νεκρό και αρκετούς τραυματίες μετά από πολύ σοβαρές αναταράξεις. Ισαάκ Καρυπίδης, ο ανταποκριτής μας στο Λονδίνο, είναι μαζί μας, και η Γιώτα Ναζήρη, η οποία είναι life coach σε θέματα αεροφοβίας, αλλά και έχει διατελέσει πάρα πολλά χρόνια αεροσυνοδός, για να μας δώσει τα φώτα της και την εμπειρία της. Καλώς ήρθατε και οι δύο. Γεια σας, να ξεκινήσουμε από τον Ισαάκ, να μας δώσει τις πληροφορίες. Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, να πούμε ότι πρόκειται για την πτήση που αναχώρησε από το Heathrow του Λονδίνου τη Δευτέρα το βράδυ γύρω στις 10:30 με προορισμό τη Σιγκαπούρη, με 211 επιβάτες και 18 μελές πλήρωμα. 10 ώρες μετά την απογείωση, Χρήστο, το αεροσκάφο, και ενώ το αεροσκάφος βρίσκεται σε ύψος 37.000 ποδιών πάνω από την Ταϊλάνδη, εκείνη τη στιγμή το πλήρωμα σερβίρει πρόγευμα. Το αεροσκάφος ξαφνικά πέφτει σε κενό αέρος και χάνει απότομα ύψος. Υπολογίζεται ότι συνολικά έχασε 1,8 χιλιόμετρα, δηλαδή έπεσε σε βάθος 1,8 χιλιόμετρων. Τρομερό. Αποτέλεσμα αυτής της ξαφνικής πτώσης ήταν να χάσει τη ζωή του ένας Βρετανός επιβάτης 73 χρονών, να τραυματιστούν 71 ακόμη άνθρωποι, συμπεριλαμβανομένου και ενός μέλους του πληρώματος. Εδώ να διευκρινίσουμε ότι οι πληροφορίες σήμερα λένε ότι ο 73χρονος έχασε τη ζωή του από καρδιακή προσβολή και όχι επειδή τραυματίστηκε μέσα στο αεροσκάφος. Οι περισσότεροι χτύπησαν στο κεφάλι, 7 από αυτούς βρίσκονται σε κρίσιμη κατάσταση, ενώ συνολικά 18 άτομα διακομίστηκαν στο νοσοκομείο. Σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε μέχρι και αυτή τη στιγμή, το αεροσκάφος έχασε, την ώρα που έχασε ύψος, πολλοί από τους επιβάτες δεν φορούσαν τη ζώνη τους. Αυτόπτες μάρτυρες κάνουν λόγο για μια δραματική βουτιά, η οποία είχε ως αποτέλεσμα κάποιοι από τις τραυματίες να σπάσουν με το κεφάλι τους, ακόμα και τα πάνελ που βρίσκονται πάνω από τις θέσεις των επιβατών, και με αυτό μπορούμε να καταλάβουμε πόσο φορτή ήταν η σύγκρουση. Τώρα, οι φωτογραφίες και τα βίντεο που κυκλοφορήσανε μετά το συμβάν δείχνουν το εσωτερικό του αεροσκάφους με μάσκες οξυγόνου να κρέμονται από την οροφή του, δίσκους με γεύματα και άλλα αντικείμενα διάσπαρτα στο δάπεδο και σπασμένα πάνελ στο εσωτερικό της ατράκτου. Τώρα, να πούμε ότι τελικά το αεροσκάφος προσγειώθηκε εκτάκτως στην Μπαγκόγκ, όπου και εκεί δόθηκαν οι πρώτες βοήθειες στους τραυματίες. Χρήστο, αξίζει να σημειωθεί ότι τα τελευταία χρόνια έχουν αυξηθεί οι αναταράξεις των πτήσεων. Σύμφωνα με έρευνα που έχει κάνει το Πανεπιστήμιο του Ρέντινγκ, οι επιστήμονες αποδίδουν το φαινόμενο στην κλιματική κρίση και όπως υποστηρίζουν πλέον δημιουργούνται πολύ περισσότερες θερμότερες αέριες μάζες από ό,τι στο παρελθόν, που με τη σειρά τους αυτές προκαλούν απότομες μεταβολές στις ταχύτητες των ανέμων και έτσι έχουμε τα κενά εν ώρα πτήσης. Γι' αυτό και συνιστάται στους επιβάτες να παραμένουν δεμένοι καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης, καθώς τέτοια φαινόμενα, όπως χαρακτηριστικά τονίζουν οι επιστήμονες, δεν μπορούν να προβλεφτούν με ακρίβεια και έτσι κινδυνεύει ανά πάσα ώρα η ζωή των επιβατών. Σωστό. Άρα καταγράφουμε το εξής. Δεν φορούσαν ζώνη. Έτσι. Κάτι που είναι η σύσταση πάντα όταν είμαστε στο κάθισμά μας, όταν είμαστε μέσα στην καμπίνα και δεν σηκωνόμαστε για να πάμε τουαλέτα ή οπουδήποτε αλλού. Άρα, αφού δεν φόρεσαν ζώνη, χτύπησαν. Ο θάνατος ήταν από καρδιακή προσβολή και όχι από πτώση. Να ακούσουμε τι έχει να πει η Γιώτα Ναζήρη για αυτό το θέμα. Αν είχε και ίδια εμπειρίες με κενά αέρος και αναταράξεις κατά τη διάρκεια της επαγγελματικής της καριέρας στις κυπριακές αερογραμμές. Γιώτα. Καλημέρα και χρόνια πολλά, κύριε Μιχάλαρε, ό,τι υποθείτε. Ευχαριστούμε πολύ. Είδα το συμβάν. Εντάξει, εγώ στα 21 χρόνια που πετούσα, 2 φορές είχαμε κάποιες αναταράξεις. Όμως και στις 2 περιπτώσεις ο κόσμος μέσα στο αεροπλάνο φορούσε την ζώνη του, οπότε δεν είχαμε κάποιον θέμα να χτυπήσει κάποιος. Θέλω να τονίσω ότι είναι πολύ σημαντικό ο κόσμος όταν μπαίνει μέσα στο αεροπλάνο να παρακολουθεί την επίδειξη ασφαλείας που κάνουν οι αεροσυνοδοί, γιατί υπάρχει 1 στο εκατομμύριο να συμβεί όντως κάτι, οπότε πρέπει να ξέρουν πώς θα διαχειριστούν την κατάσταση. Ήδη τα τελευταία χρόνια διάφορες αεροπορικές εταιρείες έχουν εφαρμόσει να φοράνε συνεχώς τη ζώνη οι επιβάτες. Δεν τη σβήνουν όπως μετά την απογείωση στις 10.000 πόδια να σβήσουν τη ζώνη. Την αφήνουν πάνω και σου λέει αν είναι σε εξαιρετική περίπτωση τότε να πας στην τουαλέτα. Που είναι ο μόνος χώρος που ο λόγος να σηκωθείς κιόλας. Ναι. Υπάρχει ασφάλεια στα αεροπλάνα. Θέλω να το τονίσω αυτό. Να ξέρετε ότι οι αναταράξεις
Είναι κάτι το οποίο είναι μέσα στην εκπαίδευση και των πιλότων. Είναι επαγγελματίες, μπορούν να ανταποκριθούν πώς να αντιμετωπίσουν την κατάσταση με αναταράξεις, όπως και το πλήρωμα. Οι επιβάτες τώρα που έχουν να κάνουν είναι να βάλουν τη ζώνη τους και να ακούν οδηγίες από το πλήρωμα. Ναι. Άρα εκπαιδεύονται οι αεροσυνοδοί και οι πιλότοι για το τι θα συμβεί σε περίπτωση αναταράξεων. Έτσι. Δεν είναι κάτι που είναι εκτός της εκπαίδευσής τους. Ξέρουν ότι είναι πιθανό να συμβεί. Υπάρχει σχέδιο αντιμετώπισης αυτής της κρίσης στον αέρα. Και να το τονίσουμε αυτό, ότι το αεροπλάνο είναι το πιο ασφαλές μέσο, έτσι, συντριπτικά σε σχέση με τα υπόλοιπα. Βεβαίως, είναι το πιο ασφαλές μέσο με μεγάλη διαφορά από οποιαδήποτε άλλα μέσα. Πρώτα είναι τα δυστυχήματα με τα αυτοκίνητα, μετά είναι με τα τρένα, τα πλοία και πάει. Το αεροπλάνο είναι 1,8 από ό,τι είχα δει τελευταίως, Δημήτρης. Είμαστε τελευταίοι. Είναι το πιο ασφαλές μέσο. Μάλιστα. Ο κόσμος δεν πρέπει να φοβάται, πρέπει να ταξιδεύει. Απλά σε οδηγίες που δίνονται από τα πληρώματα να τις ακολουθούν. Και το τονίζω, οι πιλότοι είναι επαγγελματίες, εκπαιδεύονται για τέτοιες περιπτώσεις και ξέρουν ακριβώς τι να κάνουν. Και τώρα, ας πούμε, που είχε γίνει σε αυτήν την πτήση, αμέσως έκαναν redirected πτήση, πήγα στο πιο κοντινό αεροδρόμιο, κατέβγαινε ο κόσμος με ασφάλεια. Και φαίνεται εδώ ότι αυτοί που φορούσαν ζώνη δεν έχουν χτυπήσει. Μάλιστα. Ναι, Ισαάκ, γιατί διαβάζουμε ότι απολογήθηκε καταρχάς η συγκεκριμένη αεροπορική εταιρεία και ετοιμάζονται κιόλας σε μεγάλες αποζημιώσεις. Ναι, φυσικά αυτό είναι η πάγια τακτική. Η εταιρεία δεν ακούμε τον Ισαάκ, επειδή κάνει διακοπή γραμμή. Πρώτη στιγμή και μας ακούει ο Ισαάκ. Δεν... Έχουμε πρόβλημα στην επικοινωνία. Θα το διορθώσουμε ή δεν γίνεται? Ισαάκ, μας ακούς? Όχι, ο Ισαάκ Καρυπίδης δεν μας ακούει. Δυστυχώς θα τον χάσουμε. Ένα καταληκτικό σχόλιο από την Γιώτα για να ολοκληρώσουμε. Εγώ απλά θέλω να πω στον κόσμο. Ένα μήνυμα στον κόσμο, ναι. Ναι, να ταξιδεύει, υπάρχει ασφάλεια, να μην φοβούνται και να πάνε να εξερευνήσουν όλον τον κόσμο. Ευχαριστούμε πολύ, αεροπορικός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν.